Καλημέρα από την όμορφη Βουδαπέστη. Λοιπόν, ήρθαμε χθες το βράδυ, δεν τρέβηξα τίποτα, θα το ξεκινήσουμε από σήμερα. Θα σας δείξω τι πλήρωσα, τι αξίζει κτλ. Θα κάτσουμε 5 μέρες στο σύνολο. Λοιπόν, έχω να βγάλω vlog 1 χρόνο και είναι πάρα πολύ awkward αυτή τη στιγμή να μιλάω σε μια κάμερα. Θα πάμε να φάμε τώρα σε ένα μαγαζί για brunch. Μην πάτε πουθενά χωρίς να έχετε κάνει κράτηση. Ουρά! Ήρθαμε σε ένα άλλο μαγαζί. Αχ, cute! Αλλά δεν έχει κόπο. Λέγεται Vintage Garden. Παραγγείλαμε κρουασάν, χυμό, νερό και αυγά. Φύγαμε από εκείνο το πρωινάδικο, ήταν πάρα πολύ ωραίο. Αλλά γενικά από τώρα θα αρχίσουμε να κάνουμε reservation. Γιατί θα νομίζουν ότι είμαστε πάρα πολύ διάσημοι YouTubers. Γιατί παιδιά θέλει παντού κράτηση σε αυτά. Θα πάμε έτσι και σε μουσεία. Μην δεις πως κοιτάνε. Εν τω μεταξύ εχθές, όταν είχαμε πάει στο αεροδρόμιο, είχαμε κλείσει ένα εισιτήριο για να γυρίσουμε. Το αεροδρόμιο είναι 1 ώρα περίπου από εκεί που μέναμε, από το κέντρο στην ουσία. Κλείσαμε ένα εισιτήριο το οποίο ήταν 24ωρο. Και πήγαμε στο λεωφορείο και εν τέλει αυτός μας λέει όχι αυτό, όχι αυτό. Πρέπει να είναι το εισιτήριο του αεροδρομίου. Και χάσαμε εκείνο το λεωφορείο. Εντάξει, έχει κάθε τέταρτο, οπότε κομπλέ. Και πήγαμε και κόψαμε άλλο εισιτήριο, το οποίο έκανε 4€ και ήταν από το αεροδρόμιο. Δηλαδή, αν έρθετε να τσεκάρετε αυτό στο αεροδρόμιο, να κλείσετε του αεροδρομίου το εισιτήριο. Λέμε εντάξει, θα το χρησιμοποιήσουμε την επόμενη μέρα, το 24ωρο. Είναι όλο απλά δίπλα μας. Εμείς μένουμε στην Πέστη και σχεδόν όλο το αξιοθέατα είναι 15 λεπτά με τα πόδια, οπότε δεν θα το χρησιμοποιήσουμε. Να πω ότι έχω βάλει μέσα από το μπουφάν μόνο ένα μπλουζάκι το οποίο είναι και κοντό. Το έχουμε δαγκώσει, έχει πάρα πολύ κρύο. Τώρα που έχω τα χέρια μου έξω από το μπουφάν, δεν τα νιώθω, θα μου κοπεί το χέρι. Πρέπει να πάμε να βάλουμε πιο χοντρά ρούχα. Και δεν έχουμε πάρει και πολλά γιατί ήρθαμε με ένα backpack. Πόσο κρύο έχει. Τσουζούνε τα μούτρα μας. Δεν περίμενα τόσο κρύο, δεν παλεύεται. Είναι μήνας Φεβρουάριος. Τώρα εγώ αυτό το vlog το ανεβάσω σε 1 χρόνο. Συγχωράτε με. Περιμέναμε 5 λεπτά στο φανάρι και δεν είχαμε πατήσει το κουμπί για να ανάψει. Είναι 1 ώρα να βρει vape και δεν βρίσκει ρε φίλε. Πού είναι τα mini market σε αυτή τη χώρα? Τώρα πάμε σε μια στάση να βρούμε την φίλη μας που έχει πετάξει από Αγγλία. Εντάξει, έχουμε πάθει ένα σοκ με την αρχιτεκτονική των κτηρίων. Παιδιά, είναι πανέμορφα. Κρίμα που κάνει τόσο κρύο και δεν μπορούμε να το απολαύσουμε. Βασικά όχι, το απολαμβάνουμε. Το απολαμβάνουμε! Μόλις περάσαμε τυχαία έξω από τον Άγιο Στέφανο, αλλά σίγουρα θα ξανάρθουμε γιατί θέλει εισιτήριο για να πούμε μέσα. Η Σμήνη! Τα κατάφερε! Γλυκούλα μου, τι κάνεις? Είσαι στο vlog. Άλλο ένα. Τι έχεις να πεις, πώς ήταν το ταξίδι σου από το UK? Πώς καλά είσαι με αυτό, δεν θα κρυώσεις? Δεν ξέρω, δεν καταλαβαίνω τίποτα με αυτή. Τέλεια, γιατί εγώ γυμνή έχω βγει. Λοιπόν, ήρθαμε λίγο στο Airbnb και τώρα ξεκινήσαμε να πάμε στο προμαχώνο των Ψαράδων, που λένε ότι είναι το πιο ωραίο κτίριο γενικά στη Βουδαπέστη και είναι έτσι κάστρο. Μοιάζει πάρα πολύ με παραμύθι της Disney. Δεν υπάρχει. Λέω, τα κορίτσια έχουν πάρει τα πουλιά. Θα σας χρέωνανε. 10.000. 1.000 είπε. 10.000. Σε έβγαλε ένα μικρό βιντεάκι όμως, έτσι, το προλάβαμε. Είναι 10.000. Μαλάκα είναι πάρα πολύ. Τα 3.000 είναι 8€. Photo cost money. Εγώ how much? Άμα δεν το έλεγα, μαλάκα οι άλλοι θα καθόταν. Ναι, αυτό είδα και εγώ που μακριά. Για τόση ώρα έχουμε φάει τόσο κρύο. Προσπαθούσαμε να βρούμε λεωφορεία. Τρέχαμε να έρθουμε να προλάβουμε την κράτηση που είχαμε κάνει για το boat tour. Και τώρα φτάσαμε στο καράβι. Τρέχαμε σαν τις χαζές. Να πάμε τώρα βαρκάδα στο Δούναβι. Θα δούμε το κοινοβούλιο. Τα χέρια μας φαίνονται ότι είναι κόκκινα.
είναι μπλε. Μας είπαν σε ένα καφέ ότι αυτό είναι normal για αυτούς και ότι το φυσιολογικό είναι -15 και τώρα έχει -4. Εν τω μεταξύ ήρθαμε λίγο αργά και έχουμε κάτσει σε ένα τραπέζι με ένα ζευγάρι που αυτή μας κοιτάει και γελάει. Είναι λίγο awkward η φάση. Το εισιτήριο είχε 11-12 ευρώ και μας δώσανε και σαμπάνια και είναι 1 ώρα. Κάναμε κράτηση online από το Your Guide, Tour Guide, Travel Guide, κάτι τέτοιο. Μια ριζότο μανιταριών. Καρμπονάρα. Ναι. Τι καίει. Ένα κομματάκι σαν αυτό που Φύγαμε από το εστιατόριο που ήμασταν. Παιδιά, ήταν αρκετά εικόνα. Εντάξει, ήταν Ελλάδα φάση το εστιατόριο. Πήραμε ένα κυρίω, σαλάτα, γλυκό και κάτι να πιούμε. Και δώσαμε από 22 ευρώ κάτι τέτοιο. Είχαμε σε ένα μέρος που έχει παιχνίδια. Στο πάνω σπίτι γιατί είμαστε τέρμα κουρασμένες. Εδώ μέσα έχει πολύ χορύπανση, οπότε θα σας κλείσω. Είναι το επόμενο πρωί και ήρθαμε να φάμε στο 26. Παιδιά, είναι πάρα πολύ ωραίο, είναι λες και είναι ζούγκλα. Είναι κάπως έτσι. Εννοείται κάναμε κράτηση για να έρθουμε, την κάναμε online. 11 η ώρα, 11 και 3 ήμασταν εδώ, δεν αργήσαμε. Παραγγείλαμε 3 πιατάκια, πήραμε χυμό, καφέ και περιμένουμε να έρθουν. Αυτό το μαγαζί νομίζω είναι το πιο διάσημο από brands και τέτοια και είναι και αυτό κάτω από το σπίτι μας. Ήμασταν δηλαδή στα 2 λεπτά. Ήρθε αυτό εδώ το πιάτο, το ίδιο πήρε και η Αναστασία. Εντάξει, αυτό είναι σαν χωριάτικη με αυγά. Σμήνη, πώς φάνηκε το φαγητό? Να πω εγώ. Χάλια. Έλα, μη λες έτσι στον κόσμο. Δεν ήταν ωραίο. Εντάξει, είμαι αυστηρή. Το ξέρουμε αυτό. Είσαι πολύ αυστηρή. Είμαι γενικά με το φαγητό, αλλά δεν μ' άρεσε. Και έχω και λόγους από τις. Αυτό που πήραμε είχε ένα ψωμάκι που είχε από πάνω όλα αυτά τα αυγά, δεν ξέρω. Και είχε γίνει υγρό και ήταν σαν ομό. Και είχε μία γεύση από κάτω σαν πίτσα που δεν τέριαζε με το υπόλοιπο. 5. Γενικά αυτό που πήραμε δεν ήταν και κάτι wow. 6 στα 10. Εντάξει, οκ. Η Σμήνη, εσύ? Δεν το ιες χάλια, αλλά δεν το ιες και ωραία. Έχω φάει και καλύτερα πρωινά. Βαθμό. Θυμάσαι τότε στην Μάγιανα. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Ήταν πολύ ωραίο. Ξεκάθαρα εδώ πληρώνεις. Αλλά εντάξει, οι τιμές είναι πολύ normal. Δηλαδή 8 ευρώ το πιάτο και να είναι έτσι. Εντάξει, είναι normal. Και αυτό το μαγαζί είναι πολύ Ναι. Η αισθητική του μαγαζιού είναι πάρα πολύ ωραία. Το πρωινό για μένα ήταν απλά ok. Δεν ήταν ούτε κακό ούτε καλό. Εγώ θα του βάλω ένα 6 στα 10. Τώρα, παιδιά, έχουμε κάνει κράτηση για να πάμε να πιούμε καφέ στο Ζου Καφέ. Έχει γατάκια, σαβρίτσες, φιδάκια. Όχι, δεν παίζει να έχει. Αλλά έχει γενικά ζωάκια, κουνελάκια. Και νομίζω τώρα θα πιάσει κρίση πανικού και η Σμήνη είναι εκεί και δεν με βλέπει. Μα κάθεται απλά και τα δείχνει τόσο, τι θα κάνω. Μπορώ να βγω κάπως. Η Σμήνη! Μπροστά σου! Βγήκα και τώρα πήγε η Σμήνη να εξερευνήσει. Κλειδώθηκε, σχέστηκα, δεν θα έρθω. Ήταν από 15 ευρώ, εντάξει, normal. Πήραμε αυτά εδώ. Αυτό έχει μέσα αλκοόλ. Τα My Teasers νόμιζα είναι. Α, όχι. My Teasers! Τέλειο. Αυτό είναι με μπανάνα. Fuck. Αυτό είναι τέλειο. Δεν μπορώ. Για ποταμίνη. Περνάμε τους δρόμους Αγνήσιας Ελληνίδης. Κατέβηκαν από τα χωριά. Μπήκαμε! Είναι τόσο φιλική! Fingers to climb. Okay, don't let him climb in the arms. Always change your hand. Δεν φοβάμαι. Βάλε το άλλο χέρι. Το άλλο χέρι. Έτσι πάμε. Put your hand in front of him. No, no. Don't leave it. Oh my god.
change your hand, okay? I change your numbers in every 10 minutes, okay? Are you gonna leave it to me? Είπε να μην το αφήσουμε Να σκαρφαλώσω. Γιατί? Γεια σου Νικολιά! Κάνω και zoom. Σιγά πάρτε λίγο γιατί δεν μπορώ άλλο. Δεν υπάρχει περίπτωση. Σιγά μου. Από χέρι σε χέρι. Ok, please, σιγά πάρτε, δεν μπορώ. Ωραία. Από χέρι σε χέρι. Βάλε το άλλο στο χέρι πάλι. Πάλι. Κρίση. Okay, but you have to wait 10 minutes for the next one. Εγώ δεν κράτησα κανένα. Α, το σκύλος. Είναι τεράστιο. Είναι σίγουρα σκύλος. Γουβ. Δώσε χέρι. Σίγουρα μεν. Μαλάκα. Φίλοι μου. Εγώ και στο πάνω μου. Περίμενε. Πού πας? Πού πας εσύ βρε? Τι πας να φας? Καφέ? Θα είμαστε σε ruin bar. Είναι κάπως έτσι. Είναι ερείπια. Ήρθαμε χωρίς κράτηση και δεν ξέραμε αν θα μας βάλουν. Και πήγαμε εκεί στα ruin bars, αλλά ήταν πάρα πολύ άδειο και είχε πάρα πολύ κρύο. Δεν είχε καν μουσική. Καλά, αυτό το γάμο. Με το που φύγαμε τώρα ξεκινήσαμε τη μουσική, οπότε παίζει να πάμε να πιούμε κάτι και μετά να πάμε σε ένα εστιατόριο με μακαρόνια. Ρίτσια! Ήρθαμε στο Cookie Beacon. Beacon λέγεται. Έχει άρρωστα πράγματα εδώ πέρα, από πρωινό, από γλυκά, από μπισκότα. Θέλουμε να τα πάρουμε όλα. Λοιπόν, πήραμε αυτό που είναι με μπανάνα, brownie. Αυτό είναι με νουτέλα και αυτό είναι με ξηρούς καρπούς. Ωραία, θέλω να φάω τώρα. Ωραία, φάε το πρώτο να μας πει συγγνώμη. Είναι σαν να είναι το ορμαγίνο. Αλήθεια. 7. Φάγαμε το πρωινό, να σου πω την αλήθεια, αυτό που μας είχαν βάλει από κάτω ήταν σαν Overrated. φύλλο πίτας, ρε παιδί μου, δεν μου κολούσε μαζί με το άπηγο. Σφολιάτα, ναι. Λέει σακουρού, αλλά εμένα δεν μου έμοιαζε σακουρού. Δεν έχει σημασία. Η Ισμήνη μετά ήρθε και πήρε αυτό με τα berry. Ήταν λίγο ξινό, εντάξει. Εμένα μ' αρέσει το ξινό. Πόσο του βάζεις? Θα βάλω ένα 8,5 γιατί ήτανε muy berry. Δηλαδή θα μπορούσε να είναι λίγο λιγότερο. Τα δικά μας τα ασαΐ. Τι έγραφε? Ασαΐ. Τα δικά μας τα ασαΐ δεν παίζουν. Τα μπισκότα, παιδιά, 10 to 10. Πάρα πολύ ωραία. Αρχικά είναι πάρα πολύ μεγάλο. Νομίζω κάνουν γύρω στα 2,5 με 3 ευρώ. Δεν μπορέσαμε καν να φάμε τα 3-2 άτομα. Αξίζει να έρθετε να πάρετε μπισκότα. Είναι πάρα πολύ διάσημο αυτό το μαγαζί για τα μπισκότα του και όσοι έρχονται στην Ουγγαρία, στη Βουδαπέστη, παίρνουν αυτά τα μπισκότα. Μη φάτα όμως πριν. Ήρθαμε στο selfie museum. Καλά, μια μαλακία είναι. Κλαίω. Μαλάκα σου πάει, είναι ίδια με το σκοπάκι σου. Τα 8 ευρώ αξίζανε. Πού μας έφερες πάλι, ρε μαλάκα? Εκεί δείτε λίγο το κόνσεπτ, έτσι. Καφέ. Από εκεί θα τη δείξω. Εγώ φορώ δερμάτινο και δεν τσουλάει. Από 8 ευρώ. Άσε τα μαλλιά όπως ήτανε. Μαλάκα δεν να πω. Γιατί είναι έτσι? Σήκωσε λίγο το κεφάλι σου.
Ήρθαμε να πάρουμε το παραδοσιακό. Να κάτσουμε να δοκιμάσουμε. Πώς το τρως αυτό, το διπιώνεις? Όχι βρε. Πάντως μου αρέσουν πάρα πολύ αυτά τα πισία. Τέτοιους γλυκομάδες κάνει η μαμά. Ναι, σε το φυσιέν. Είναι ολόκληρο βασικά. 10 στα 10. È un freddo vivibile. Ήρθαμε σε αυτό το μπαρ που είναι διάσημο και το έχουμε δει στο TikTok και έχει πολύ ωραία κοκτέιλ και ωραία αισθητική. Είναι 1 λεπτό από το σπίτι. Πήγαμε και φάγαμε λάμπα. Δεν σας το έδειξα όμως. Εχθές ήταν πάρα πολύ ωραίο. Δεν μας είχε βάλει πολύ σκόρδο. Σήμερα μας έβαλε σκόρδο. Και μου έχει κάτσει λίγο βαρύ για πρωινό. Κατά τα άλλα, είναι 10 στα 10 να φάτε σίγουρα μέχρι το Βουδαπέστη. Τώρα θα πάμε επιτέλους στο Saint Stefan, που είναι εκεί. Αλλά επειδή έχει πάρα πολύ ωραίο καιρό, είπαμε να κάτσουμε λίγο να ξεποστάσουμε. Να πάρουμε λίγη βιταμίνη D. Ναι, και να απολαύσουμε λίγο τον ήλιο μας. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και έχουμε μάθει δύο λέξεις στα ουγγρικά. Η Σία, η Αναστασία, κάθε φορά έλεγε ρε φίλε, κάποιος λέει το όνομά μου, κάποιος λέει το όνομά μου, κάποιος λέει το όνομά μου και συνέχεια ήταν έτσι, γυρνούσε. Με το που έμπαινε κάποιος στο μαγαζί και έλεγε αυτή τη λέξη, το γεια είναι Σία, Σία. Και το ευχαριστώ είναι Κάσαναμ. Κάσαναμ. Αχ, που ήρθαμε, ωραία είναι εδώ. Ναι, και κάνει ωραίο καιρό και ήλιο. Στην Αγγλία. Εγώ, αχ, που ήρθαμε, εγώ δεν ήμουν εδώ τη ώρα. Εσύ δεν ήσουν όντως. Στην Αγγλία κάθε φορά που έβγαζε λίγο ήλιο βγαίναμε όλοι σαν τα σαλιγκάρια έτσι. Να πάρουμε σαν τις λίγη... άβρες. Ρε, εγώ προχωρούσα στον δρόμο για να πάω στη δουλειά και έκανα τα χέρια μου έτσι για να πάρω βιταμίνη D. Γιατί λένε ότι τη βιταμίνη D την παίρνεις μόνο από τις παλάμες και από τις πατούσες, αλλά από το κάτω μέρος. Και σήμερα που θέλουμε να πάμε στα Λουτρά, όχι στα Σέτσενη, στα Ρούντας, μου ήρθε περίοδος. Πλάκι. Και δεν την περίμενα. Εκεί είναι υποχρεωτικά να πάρει σαγιονάρες και πετσέτες, αλλά εμείς δεν έχουμε πάρει. Και μάλλον θα δώσουμε 20 ευρώ αντί για 15. Ή θα δώσουμε συν 20. Κάτι για 20 θυμάμαι. Για μην δώσουμε και 50. Για μιας χρήσεως. Ψοφοβία μου έχει πιάσει. Μόλις τελειώσαμε από το Saint Stephens, πληρώσαμε 12 ευρώ. 10. 10. Όχι, 10 λίρες. Ήταν και για την εκκλησία και για πάνω, για το panoramic view. Αλλά για να πάμε πάνω δεν μας ζητήσαν, οπότε εσείς μπορείτε να κλείσετε μόνο για την εκκλησία και να ανέβετε πάνω έτσι. Θα έλεγε κανένας πονηρός. Μας αξίωσε ο Θεός να περάσουμε και από τη γέφυρα και κατευθυνόμαστε προς τα Λουτρά Ρούντας. Δεν πάμε στα άλλα, στα Σέτσενη, άμα το λέω σωστά, γιατί έχει πάρα πολύ κόσμο και δεν θέλουμε. Θα πάμε στα Ρούντας, μας τα πρότειναν πολλά άτομα και τα λέμε εκεί. Είναι το γέλιο του τρελού. Κάτω λίγο. Σία! Σία! Κάσαναμ! Κάσαναμ! Αχ, πρέπει να τρέξω. Δείτε πόσο ωραία είναι εξωτερικά. Κάθομαι βρεγμένη έξω στο κρύο για να σας δείξω θέα. Δείτε θέα, δείτε.
πήραμε καμινάδα με φουντούκι. Για να δούμε πώς είναι. Πολύ ωραίο και φρέσκο. Σαν τι μοιάζει. Τσουρέκι. Τέλεια. Ήρθαμε σε ένα restaurant do it yourself. Δηλαδή τα κάνουν μόνοι τους. Τρελό. Δείτε. Τέλειο. Αλλά εμείς κλασικά πάμε να φάμε στα KFC. Ρε μάστρες. Γλύκα. Πού βρεθήκαμε? Βρεθήκαμε στη Βουδαπέστη. Αν δεν δυνατόν, Θεσσαλονίκη όχι. Εδώ μέναμε Θεσσαλονίκη και έχω να τη δω 5 χρόνια. Και βρεθήκαμε εδώ, πίνουμε καφεδάκι και στο καφέ. Λοιπόν, παιδιά, ήρθαμε σε ένα καφέ. Πέρα το κορίτσι έκανε research. Και δείτε πως ωραία. Το βρήκατε αυτό. Ψάχνετε στο Google. Ναι, μπαίνεις μέσα ρε παιδί μου και λες Asiatic coffee. Και μας έπαιρνε λεφτά. Μπήκαμε στις κριτικές. Είδαμε επίσης πόσες χιλιάδες κριτικές έχει ρε παιδί μου. Ναι. Γιατί έχουμε πάει και το καλοκαίρι κάτω. Βλάκα, αν είναι δυνατόν δεν μπορούσαμε να βρούμε ωραίο καφέ. Και δεν μπορώ χωρίς ωραίο καφέ. Ξέρεις, έχω θέμα με το καφέ, δεν μπορώ. Μαλάκα, δεν θα μου λες εμένα. Έχεις θέμα με τον καφέ, ενώ στο Made in Nails έπινες φραπέ. Δεν έπινα εγώ φραπέ. Εγώ έπαιρνα διπλό. Σε έχω βίντεο. Έπινες φραπέ. Αλήθεια. Οικοδομικό. Μήπως δεν είχα τόσο λεφτά. Σίγουρα. Γιάμι. Και βάζει μέσα σοκολάτα. Μια, μια, μια. Πάμε στο Grand Market. Λοιπόν, το ξέρω ότι σε αυτό το vlog σας έχω δείξει μόνο φαγητά, αλλά ήρθαμε και πήραμε πάστα. Εμένα έχει μέσα αμύγδαλο, μανιτάρι, κοτόπουλο και μία σως. Και αυτό είναι με μοτσαρέλα, κοτόπουλο και τέτοια και κόκκινη σάλτσα. Αυτό εδώ λέγεται πάστα τελεία και έχουμε διάπειρα άτομα να περπατάνε με αυτό, οπότε γι' αυτό ήρθαμε. Δεν είναι ωραίο. Είναι τέλειο. Λοιπόν, παιδιά, θα σας πούμε την ειλικρινή μας γνώμη. Αυτό που πήρα εγώ, που ήταν με τα μανιτάρ, για μένα ήταν πάρα πολύ ωραίο. Είχε 5 ευρώ και είναι 10 στα 10. Το άλλο θα ήταν πάρα πολύ ωραίο, αλλά επειδή ήταν με κοτόπουλο και είχε και τη μοτσαρέλα, έβγαζε μια ψαρίλα για κάποιο λόγο και δεν μας άρεσε πάρα πολύ. Και το βάλαμε 5 στα 10. Σωστά. Άμα δεν έβγαζε αυτή την ψαρίλα, θα ήταν πάρα πολύ ωραίο. Σε φάση 8 στα 10. Αυτό έχει μέσα μόνο 4 κυρίως που μπορείς να πάρεις και είναι έτσι φάση τρως, φεύγεις. Και κάνουν όλα 5 ευρώ. Οπότε. Τώρα ήρθαμε μία βόλτα εδώ στα Λουτρά Σέτσενι. Κάπου εδώ κοντά έχει και ένα ζωολογικό κήπο. Αλλά εμείς ήρθαμε να δούμε αυτό το κάστρο και έχει και μία λίμνη. Δεν είχαμε κάτι άλλο να κάνουμε, οπότε ήρθαμε εδώ να τσεκάρουμε τι παίζει. Πέφτει και ο ήλιος και ξεκινάει τώρα το καλό το κρύο. Για κάτι άλλο που στην Ελλάδα δεν το έχουμε είναι ότι με το που πατάμε το πόδι μας στη διάβαση κατευθείαν σταματάνε. Δείτε πούμε σε τέτοιο δρόμο με πόσα αμάξια, με το που βλέπουν άτομα στη διάβαση, τσουπ, όλοι σταματάνε. Στην Ελλάδα και με φανάρι πράσινο και δεν σταματάνε. Η λίμνη έχει πάγο, έχει παγώσει. Απίστευτο, θέλω τέρμα να πάω και να πηδήξω εκεί. Και έχει και ένα παγοδρόμιο κάπου εδώ. Γιατί είναι όλα τόσο όμορφα. Ρε, η Βουδαπέστη είναι πάρα πολύ μπροστά, δεν το περίμενα. Κάρε Βουδαπέστη. Κοίτα τα πως περπατάνε εκεί πέρα. Έλα να με κρατάς. Ρε. Θέλω να το κουμπίσω. Ωραία, είμαι τελείως βλήμα. Αυτό το κάστρο που επισκεφτήκαμε τώρα ήταν δωρεάν και τώρα κατευθυνόμαστε στην πλατεία των Ηρώων και πέφτει ο ήλιος τώρα και είναι απλά τέλεια. Θέλω να φύγω. Ήρθαμε να δούμε το μνημείο της χιλιετίας, το οποίο είναι αυτό εδώ. Είναι ένα από τα δημοφιλέστερα μνημεία της πόλης και ένα από τα δημοφιλέστερα αξιοθέατα. Από εδώ είναι 7 πολύ σημαντικά πρόσωπα, όπως και από την άλλη πλευρά, όπως για παράδειγμα κυβερνήτες και βασιλιάδες και άλλα πρόσωπα που πολέμησαν για τη χώρα κτλ. Λοιπόν, το βίντεο της Βουδαπέστης κλείνει εδώ. Το γυρνάω αυτό το βίντεο λίγο πιο μετά. Χέρι, σταμάτα. Δεν βρίσκομαι στη Βουδαπέστη αυτή τη στιγμή. Έχω χάσει το βίντεο. Αυτή είμαι. Κλείνει εδώ το βίντεο της Βουδαπέστης. Ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε ένα subscribe, ένα like. Αυτά.
Λοιπόν, είναι το πρώτο βίντεο που είχα τραβήξει μετά από πολύ καιρό, οπότε συγχωρέστε με λίγο για τα πλάνα, τα πάνω κάτω κτλ. Έρχονται πολλά vlog. Ευχαριστώ που το είδατε. Φιλάκια!